Τι ζητάτε? Το ξέρω. Ήρθετε για όπλα. Όπλα έχω. Όπλα έχω. Έβρετε τα λάλος. Ενώ έντυχα. Βλέπαμε το πλοίο που βγαίνανε σουρισμένα τα κεφάλια, διότι σε πιάνανε από τις φυλακές και τους έφερναν. Άγριοι και τους ευκαιρώσαν τις φυλακές της Ανατολίας και τους έφεραν μέσα στην Κύπρο. Μα τι δεν έκανα, μα τα έσχε. Στην Κύπρο πώς ήρθαν, τι ήταν, κανένας δεν έδιωξε από τα σπίτια. Αυτοί όμως μας έδιωξαν και αφιχτώς παιδιάζαν και άγρια. Ξέρεις τι είναι, να πιάσει γυναίκα, 8 άνθρωποι. Με φανταστήκετε και έναν το μωρό τον 7χρονο, δεν φανταστήκετε δηλαδή τι έσχε έκανα. Και να μην αξιώσει ο Θεός κανέναν να ζήσει ότι έζησα. Είχε και πράγματα τα οποία δεν λέγονται. Θα τα πάρω μαζί μου στον τάφο. Είχαμε 2-3 ανθρώπους, οι οποίοι εμένα με είχαν. Αν ακούω τίποτε, αν έγινε του κάτι στο νοσοκομείο, έπρεπε να τηλεφωνήσω, λόγω του ότι το σπίτι μου εμένα ήταν απέναντι από το νοσοκομείο και πιο πάνω ήταν το 3ο τακτικό συγκρότημα του στρατού. Πιο πάνω. Οι αξιωματικοί περνούσαν από το σπίτι μου, ήταν στον κύριο δρόμο το σπίτι μου. Περνούσαν από εκεί. Μετά από κάθε τι το ειδοποιούσα, αυτόν επέρασε. Πέρασε όμως και μια εποχή, δεν θυμάμαι ποτέ, που ζήτησαν να διώξουμε την ημέρα τα Χριστούγεννα ή την Πρωτοχρονιάννητα, να διώξουμε τους δικούς μας τους νοσοκόμους και να μείνουν μόνον οι Τούρκοι, το προσωπικό. Εγώ όμως υποψιάστηκα ότι, μα γιατί άλλες φορές δεν απαιτούσαν, τώρα γιατί απαιτούν να μείνω. Κάνουμε την αστυνομία, το Πιολάρη, καλός άνθρωπος, δικός μας άνθρωπος. Κάνω τον και λέω του το και το συμβαίνει και μ' αρέσκει. Ζητούν και προθυμοποιηθήκαν οι Τουρκάλες να μείνουν Κίνες και να φύγουν οι δικοί μας. Τώρα να σου πω, λέει μου, το ίδιο και τα μέλη μου στην αστυνομία. Συνέβη. Το ίδιο, λέει μου. Εντάξει, λέει, και πράγματι ήταν να γίνει το πραξικόπημα τότε. Και αποσιωπήθηκε διότι παρατηρήθηκε ότι τα γνωρίζαμε. Ότι κάτι υποψιαστήκαμε. Εν τω μεταξύ όμως, πριν γίνει το πραξικόπημα, τώρα που θυμούμε, είχαν αδειαστεί όλα τα πολυβολία της Κερίνιας. Εάν υπήρχαν εκείνα, δεν μπορούσε να πατήσει Τούρκος στην Κύπρο. Όταν εμέναν ένας αξιωματικός Έλληνας, ο οποίος μου έδειξε ένα αντιαεροπορικό, το οποίο έκαμνες έτσι για να το δεις, από το μάκρος που είχε, αλλά τι έκανα, τα εσήκωσαν νύχτα και εμείς, το είπα, σας ήταν και κύριος ο δρόμος του νοσοκομείου και βλέπαμε, μα πού πάνε τούτοι ουλή νύχτα. Όλη νύχτα που πάει τόσο στράτος. Σηκώνονταν και μπροστά έβαλαν το νετ, το οποίο δεν έφαινεται. Κανένας δεν ήξερε. Τα εσήκωναν όλα. Βεβαίως είχαν και γνώση και τους δικούς μας. Όχι οι δικοί μας πως δεν τα ήξερα.
Είχαν και δικούς μας που τα ήξεραν προδότες. Αφού έρχονταν και μας έλεγαν «Εώκα β, εώκα». Και εμείς τους αρχίζαμε και εμείς τους έλεγαμε άλλα. «Εσείς εώκα β, εμείς εώκα γ», λέγαμε τους. Και την ημέρα του πραξικοπήματος χτυπά το τηλέφωνο. Με πιάνω, Μέιτρο, σε παρακαλούμε, θέλω να μας στείλεις καφέ και ζάχαρη και ό,τι άλλο μπορείς. Από τη Μητρόπολη με τηλεφώνησα. Τότε εμείς πήγαμε στη Μητρόπολη, μα ήταν έτσι ο κόσμος. Ο κόσμος κατέβηκε στη Μητρόπολη όταν ακούσαμε ότι σκοτώσαν τον Μακάριο. Ο κόσμος της Κερίνιας, ο παραπάνω, έτρεξε στη Μητρόπολη για να βεβαιωθεί. Πήραμε τα πράγματα και τι βγήκε ότι πήραμε, ότι πήραμε όπλα. Η Μέιτρο πήρε 2 κυβότια όπλα στο νοσοκομείο, στη Μητρόπολη. Και ήρθαν την επαύριο να μου κάνουν έρευνα. Αλλά τούτες οι νοσοκόμες, οι οποίες ήταν της ΕΟΚΑ Β, μπήκαν μέσα στο γραφείο τους και συζητούσαν. Αλλά έκοψαν ο νους τους ότι πίσω ήταν το αποχωρητήριο και εγώ έστειλα νοσοκόμα πίσω από την πόρτα για να ακούει. Πιένει η κόρη λαλό της το αποχωρητήριο να ακούσει συνάν που λένε. Και ήρθαν οι νοσοκόμοι, λέει μου Μήτρο, να έρθουν αύριο να σου κάνουν έρευνα, λέει μου. Άκουσα τους λέει που ελέας ότι να σου κάνουν έρευνα. Πράγματι, το επαύριο ήρθαν να μου κάνουν έρευνα. Ανοίξαμε με ένα χειραίο τρόπο που ανοίγαν τα συρτάρκα νεύρα. Όταν τους είπα, τι ζητάτε, το ξέρω, ήρθετε για όπλα, όπλα έχω. Έβρετε τα λάλα τους, ενώ δεν είχα. Ενώ δεν είχα, έψα ποιες μου. Μέτρο να ντρέπομαι, λάλη, που έρχομαι, λάλη, να σου κάνω έρευνα, λάλη. Αν ντρέπομαι, λάλη. Αλλά εστίλα, μην τα μπορεί να κάνω, είπε μου ο ένας ο αστυνομικός. Λέω του, βεβαίως αν ντρέπεσαι, λέω του, αλλά δεν έπρεπε να έρθει, έπρεπε να αρνηθείς, λέω του. Ήρθαν, κατεβήκαμε τα πραξικοπηματίες. Να αρπάξαν τη φωτογραφία του Μακαρίου, μπήκαμε στο γραφείο μου, αφού εγώ ήμουνα το μεγάλο, το κακό. Μπήκανε, κάσαν τη φωτογραφία, πήγα εγώ στάθηκα και χαμέ για να με πιάσουνε. Ύστερα λέω τους βρε, να πιάσει η φωτογραφία. Κάστε τη ρε λάλο του, κάστε τη φωτογραφία, να πιάσετε χαρτί. Εγώ θα σε θεωρήσω άξιο και θα σου βγάλω και 40 καπέλα εάν τον ευκάλεις που δάμε. Που δάμε λάλο τον ευκάλεις. Άρα, κάτσε το χαρτί, αύριο να βάλω άλλο. Και θωρείς το, και αρπάσει το όπλο και γεμώνει το να με παίξει. Οπότε έβαλαν το κλάμα οι νοσοκόμες. Παίξανε ρε λάλο του. Εμένα να μου στήσουν αν 30. Εσύ είσαι προδότης λάλο του. Λάλη με να σιωπήσεις. Όχι. Στο νοσοκομείο γιατί να έρθεις, στο νοσοκομείο εγώ είμαι διευθύντρια. Εσύ γιατί να έρθεις τα μέσα τα. Απέναντι ήταν το υγειονομείο. Ρε Μέιτρο σιώπαρε με, ο γιατρός κάτω. Γιατί να σιωπήσω. Το δίκαιο μου λέω. Από τη στιγμή που έχω δίκαιο θα το πω. Τούτε είναι ο Καβίτα. Αυτοί έρχονται και να προδώσουν. Και να προδώσετε πριν. Τους Τούρκους έρχονται. Και να φύγετε που δά μέσα από το νοσοκομείο. Να σας πω όμως, η τηλεόραση είχαμε και προδότες, αλλά όπως είπετε κι εσείς, οι Τούρκοι, οι πραγματικοί, δεν ήθελανε τους Τούρκους της Τουρκιάς. Ήρθε μια Τουρκού,
με τον άντρα της και μου λέει «Μέιτρο, έτσι κι εμείς θέλουμε λαλή τους Τούρκους της Τουρκιάς. Αλλά δυστυχώς αν έρθουν κατήχοι μας». Και φτάναμε σε τούτο. Όταν ήρθαν τούτοι, ο Βασιλόπουλος με τον αρχηγό μου είπαν «Μήτρο, πρέπει να, εάν γίνει απόβαση στην Κύπρο, στην Κερίνια, τονίσαμε μας, στην Κερίνια, θα φύγετε απ' εδώ». Διότι πίσω ήταν το κάστρο που ήταν η αχτεωρή. «Να φύγετε», λέει μου, «και να πάτε στο Πελαπαΐς». Εντάξει, βάλαμε μες στο αυτοκίνητο, πήραμε. Εδώ λέει μου θα το έχετε ως νοσοκομείο, στην εκκλησία να βάλετε τους αρρώστους. Έγινε και το πραξικόπημα και πηγαίναμε όμως. Όταν άρχισε το πραξικόπημα, εμείς υποψιαστήκαμε από πριν και είπα στις νοσοκόμες κοπέλες θα μηνίσκουμε όλες στο νοσοκομείο. Δεν θα φεύγει καμιά. Όλοι το προσωπικό να πέφτουμε στο νοσοκομείο. Εντάξει, Μήτρο, ό,τι πεις. Οπότε έγινε και, αγαπητοί μου, το πραξικόπημα. Γίνεται όπως μας είχαν πει, η εκκλησία να βάλουμε τους αρρώστους, το Πελαπαΐς να έχουμε όλο το νοσοκομείο να παραλαμβάνουμε τους. Τα ήδη το βομβάρδισαν το νοσοκομείο. Έπιασαμε φάρμακα, έπιασαμε νηματισμό, έπιασαμε λίγα τρόφιμα και το άμπουλανς και πήγαμε στο Βαΐο. Και την ημέρα που έγινε το πραξικόπημα μας είπαν ότι έτσι ακόμα κατεβαίνουμε την ημέρα του πραξικοπήματος, γυρίζουμε πάνω, θεωρούμε και κατεβαίνουν οι αλεξιπτονιστές. Μα πόσα να σας πω, πόσοι ήτανε που κατεβαίνουν. Και εμείς και Τούρκοι να δείτε, ακούαμε εμείς και παρπατησές, διότι πίσω από το νοσοκομείο εμέναν Τούρκοι. Κάθονταν, η Φάτμα, καλή γυναίκα, έρχεται και την βοηθούσα. Δεν είχαμε διαφορές στην Κερίνια. Μικρός ο τόπος, ξέραμε ένα στον άλλο, ούτε είχαμε ποτέ μας διαφορές. Είχα τα μωρά της αδερφής μου μαζί μου, γιατί ήταν να φύγουμε να πάμε στην Αθήνα. Και μου είπε, κυρία Μήτρο, πιάστε τα μωρά και στείλε τα στη Λευκοσία. Γιατί οι Τούρκοι που θα έρθουν για γη. Δεν θα έρθουν έτσι και να φύγουν, λέει μου. Είχε δε και μια Τουρκού, το θυμάμαι τώρα, έτσι λίγα μου έρχονται στο νου. Λαλή μου, ήρθε την ημέρα την Πέμπτη. Θυμούμαι το σαν τώρα. Λαλή μου, καλημέρα, εκεί κουζού, δηλαδή ωραία μου. Ας σου πω και σε έναν τύχη σου. Εμπιστεύω εγώ, δηλαδή με τόσα χρόνια και μου είπες τύχη, λάλο της. Γιατί λαλείς εμπελές τούτες να μου πεις εμέναν την τύχη μου. Και λέει μου, αν πειράζει, να σου την πω, λέει μου, Μήτρο, να σου την πω. Και έπιασε και λάλη, άρχισε να μου λέει. Γέμα πολύ, λέει μου, θα σιωνωστεί. Καλύτερα, κυρία Μήτρο μου, στείλε τα μωρά, γιατί να γίνει. Θωρώ μες στο φεντζάνι σου, λαλή μου, πολύ φασαρία. Τούτη να με ενημερώσει, αλλά όμως δεν έλεγαν όμως ότι να γίνει. Όχι. Ήρθε Τούρκος και μου είπε, στείλε τα μωρά, οι Τούρκοι θα έρθουν για γη. Τηλεφώνησα εγώ σε φίλο μου και του είπα, σε Τούρκο, φίλο μου, και του είπα, σε παρακαλώ,
πήγαινε στο σπίτι μου, έφυγε με την ποδιά του νοσοκομείου από το σπίτι μου. Και το σπίτι μου ήταν πολυτελέστατο, το σπίτι. Με την ποδιά του νοσοκομείου, δίχως τίποτα. Με τις παντόφλες ήρθα. Και, αγαπητοί μου, τους έβλεπες να μην τους νοιάζει τίποτε. Εμείς έφυγαμε δυστυχώς από την προσφυγιά προδομένοι. Αυτό είναι το δυστύχημα το μεγάλο. Όταν μας είπαν έγινε ο πόλεμο, δεν είναι, που είδαμε τους αλεξιπτοδιστές να κατεβαίνουν. Πιάσαμε, ναι, είπα τους, άτε κοπέλες, μαζέψε τα πράγματα να φύγουμε. Πού είναι να πάμε Μήτρο, πού είναι να πάμε Μήτρο μου, να χαρεί. Να πάμε Πελαπαΐς, λέω τους. Δεν μπορεί να κάνουμε στο Πελαπαΐς. Να κάνουμε το νοσοκομείο, κορί. Έτσι πρέπει να κάνουμε. Εκλαία. Διότι αμέσως αρχίσαν και έρχονταν τα ναυτούθια. Έρχονταν οι ναύτες, πρεμένα. Ήρθαμε, γιατί ήρθετε ρε, γιατί ήρθετε ρε. Μα είπαν μας ότι εμπρόβες που κάνουν όλα λίγο. Είπαν μας οι αξιωματικοί. Κύριε, περιπέξα σας λέω. Έχουμε πόλεμο. Έχουμε πόλεμο για μου καταλάβετε το. Μην πάτε, μείνετε δαχαμένοι, μην πάτε πίσω. Και έχει πόλεμο. Μα τι είπαμε να μας τιμωρήσουν. Μάλιστα για να είμαι ειλικρινής, έπιασα και πάτσισα το. Πάτσισα το. Μείνε ρε δάχαμε λάλο του, μπορεί να σηκωθείτε να φύγετε, αφού έχει πόλεμο λάλο του. Δυστυχώς, πολλοί έπιεσαν πίσω, αλλά δεν ήρθασε. Θυμόμαι που χτύπησε το τηλέφωνο πάνω και βούρισα τη σκάλα και ανέβηκα. Και εκείνη την ώρα περνά το αεροπλάνο και ρίχνει την αχτιόρα μου κάτω. Δεν θα το ξεχάσω ποτέ. Ποτέ στη ζωή μου δεν θα το ξεχάσω αυτό το πράγμα. Πόσα παιδικά επίαση, πόσες μανάδες, εμείς χάσαμε περιουσίες. Εκείνοι όμως χάσαν παιδικά. Και δυστυχώς από την προδοσία μας τη μεγάλη. Πήγαμε στο Πελαπαΐς. Βάλαμε τα πράγματα μας όλα, πήγαμε. Δυστυχώς άρχισε να τα σάσουμε. Έρχονταν χτυπημένοι. Βάλαμε μέσα στην εκκλησία σεντόνια χαμή. Πού να τους βάλουμε να πέσουν. Εκείνους που ήταν σοβαρά αφήναμε τους μέσα στην εκκλησία. Τους επεριθάλπταμε βέβαια, σύμφωνα και με τα μέσα που είχαμε. Εκείνοι όμως που ήταν σοβαρά, τους εστέλναμε στη Λευκοσία. Από την πίσω μεριά του Αβαΐου, και για να είμαι τίμια και ειλικρινής, πήγαμε στο Πελαπαΐς, μας επεριποιηθήκανε. Οι χωριανοί μας επεριποιήθηκαν πάρα πολλά. Μας έφερα και τρόφιμα, παρόλο που πήραμε. Μα τι πήραμε, αφού ήταν πολλοί. Μας επεριποιηθήκανε καλοί άνθρωποι, μας έφεραν και ηματισμό, όλα πρόθυμοι. Που κάτω οι Τούρκοι να μας φωνάζουν δυνατά, πού είναι η μάνα σας, έφυγε και άφησε σας η μάνα σας για την Ελλάδα. Ενώ εμάς εδάμε, υποστηρίζει μας, εσείς δεν την ταλό, εσείς είσαστε, μας περιπέζουν κιόλας. Καλό και περιπέζαν. Εμείς να φανταστείτε ότι εγινήκαμε πέραν των 16.000 πάνω στο Πελαπαΐς. Ο κόσμος μαζεύτηκε πάνω στο Πελαπαΐς. Ήρθαν οι Οϊέδες πάνω την Τετάρτη, Πέμπτη,
Λέω μου, Μέιτρο, αύριο το πρωί, με ειρηνικό μέσο, θα έρθουν οι Τούρκοι να πιάσουν το Πέλαπας. Πώς θα κάνουμε, λέω. Δέτε εσείς πόσους χτυπημένους έχουμε. Η Κερίνια κατελήφθη την Τεταρτή ημέρα. Σκοτώσαν πολλούς μες στην Κερίνια, μέσα στον Πράξανδρο. Το πάνω του που ήταν στο γήπεδο. Και μέσα εκείνοι σκοτώσαν πάρα πολλούς. Αν παρακολουθήσετε από μένα νέα θα δείτε. Κατορθώσαν και ήρθαν, άλλοι πήγαν και πολλοί όμως μέσα στον τόπο, στο ξενοδοχείο. Ήρθαν σε δύο τους ο Μιχαλάκης, ο Θεός μακαρίσει του, θα τον επέξαν οι Τούρκοι γίνεται. Ήρθαν δύο αξιωματικοί, έφεραν τους τούτος. Έπια εγώ να δω πρέπει να μου μιλήσουν. Τούτοι, λαλώ τους εγώ, would you like to have a tea, something? No. No. Αλλά έφυγε του νουολός και είπε λάφυρο. Ήρθε ο Μιχαλάκης, ύστερα από λίγο έπιασαν τους. Έπιασαν τους γιατί είπα του, δεν τους έφερε ρίδα μέσα. Καταλάβαμε πως ήταν Τούρκοι, αξιωματικοί. Και ευτυχώς που έπαιξα το ρόλο μου, διότι φανταστείτε να μας αρχίζαν μέσα στο βαΐο να μας παίζουν. Ήρθε ο Μιχαλάκης, έπιασαν τους κοπελούδι μάνα μου. Έπιασαν τους να τους φύγει, θα τον επέξα. Διότι ήβραν τα οστά του. Ναι. Οι Τούρκοι έφυγαν. Άντε. Ήρθαν οι οιέδες, είπαν μας έτσι και έτσι, λέω τους κόρη μου, πρέπει να φύγουμε. Πού να πάμε Μήτρο, να πάμε πίσω στη Λευκοσία Μήτρο μου, να χαρεί να πάμε στη Λευκοσία. Κόρη, δέτε τον πενταδάχτυλον κάφηκεται κόρη και εμείς να φύγουμε κόρη. Θα φύγουμε. Πού να πάμε Μήτρο μου καλή μου, πού να πάμε. Θα πάμε στην Κιθρέα λαλό τους. Είχα ανθρωπιστικούς που με ειδοποιούσαν. Ο Χρήστος ο Τούρβας ήταν ένας πραγματικός πατριώτης. Ήρθε και μου είπε, Μήτρο, πήγαμε στην Κιθρέα. Μας περιποιήθηκαν πάρα πολλά που έκαναμε το νοσοκομείο, νομίζω, στην Κιθρέα. Μες στο σχολείο. Πρώτο σχολείο, μπήκαμε μέσα, πάλι η κάμαρη τους αρρώστους, το ίδιο πάλι. Ήρθανε φέραν μας, αλλά και εκεί δεν είχαν φαγητά. Λέει μου, Μήτρο, ήρθετε στην Κιθρέα, προσέξτε όμως, πρέπει να φύγετε. Έκαναμε 3-4 ημέρες. Να φύγετε, διότι εμάθαμε ότι να έρθουν να πιάσουν το κεφαλόβρυσο. Πάλι να φύγουμε. Άλλη δουλειά δεν έκαναμε. Μαζεύκαμε το πουρτί μας και φεύγαμε. Φύγαμε, πήγαμε στην Λευκοσία. Τι ήτανε αγαπητέ μου να δούμε μέσα στη Λευκοσία, ένα δράμα. Χτυπημένοι πολύ. Ήτανε και το μόνο μέρος στο οποίο έρχονταν όλοι. Η Κερίνια έφυγε. Οι χτυπημένοι έρχονταν στη Λευκοσία. Η Αμόχουστος το ίδιο. Η Λευκοσία το ίδιο. Οπότε το τι είδαν τα μάθηκα μας δεν θα το ξεχάσω ποτέ. Πάνω στο γραφείο, εμάς δε της Κερίνιας, σαν να ήμασταν πεταξούμενοι. Πόψε να τους βάλουν νυχτερινούς. Μα ποιος είναι να βάλετε νυχτερινούς, μα νοσοκόμος, μα τι ήρθαμε που εξοχή λέω τους. Τι ήρθαμε που εξοχή, ήρθαμε που πόλεμο. Ούτε να διανοηθείτε. Οι νοσοκόμες μου δεν θα μπουν νυχτερινές. Και εκεί μέσα έβλεπες εκείνον το δράμα, το μεγάλο του νοσοκομείου, να είναι γεμάτο πραξικοπηματίες, ό,τι θέλουν να κάνουν. Οι χτυπημένοι
πάρα πολύ γεμάτο το νοσοκομείο, πρόσφυγες το ίδιο μες στο σπίτι. Όταν ο πάτερ πήγε στην εκκλησία, να σας το πει ο ίδιος, πλούσιοι ετόκευσαν και πείνασαν, πάντοτε θα με δει να κλάψω. Διότι πράγματι επεινάσαμε. Ήρθαμε με τα ρούχα, με την ποδιά του νοσοκομείου και με τα φλιφλόπ και να ακούεις τους άλλους να λένε ήρθαν οι πρόσφυγες. Να φάει, γιατί να σου το φάνε οι πρόσφυγες. Λένε στα παιδιά τους. Μη σας βαρυφαίνονται αυτά, τα που διαβάζουμε για τη Σμύρνη. Το ζήσαμε εμείς εδώ. Φάτε γιατί θα σας το φάει ο πρόσφυγας. Επήγαν γονείς στο δημοτικό των Αγίων Ομολογητών και είπαν στη δασκάλα μην βάλεις το μωρό μου με τα προσφυγούθηκα. Θυμούμε το σαν τώρα, μάρτυρες μου ο Θεός. Μόλις ήρθα, εμείνησκαμε στο σπίτι της αδερφής του αντρός μου. Ο Θεός να μην το δείξει σε κανένα το ότι ετραβήσαμε. Εσβήναν τη σώπα, άμα ήταν να πάνε να πέσουν, εμείς καθούμαστε με τον άντρα μου, καλότατος, χρυσός άνθρωπο. Να μείνουμε περκούμε να ακούσουμε κάτι νέα που θα γίνονται. Είπαμε να πάω στη Λεμεσό, η αλήθεια είναι ο Θεός. Και λέω τους ήθελα να μείνω Λευκοσία για να βρίσκεται κανένας που την Κερίνια να μου λέει τίποτε για το σπίτι μου. Όπως έρχονταν. Ήρθε μια Γαλλίδα που έμεινε απέναντι από το σπίτι μου και έφερε μου φωτογραφία και μου είπε αν καμιά φορά λέει, μου πάει στον τάδε σπίτι λαλή μου. Να πάει και εκείνος έφερε ένα αυτοκίνητο μεγάλο και φόρτωσε τα πράγματά σου. Αλλά και εδώ που ήρθαμε όμως, δεν είδαμε όχι δηλαδή από όλους. Ξέρετε όμως, ο Θεός να μην σας αξιώσει ποτέ να ζήσετε την προσφυγιά. Ποτέ. Δεν έχει χειρότερο πράγμα από το να ζήσεις την προσφυγιά. Και να ακούεις τον άλλο και να σου λέγει, να μην έχεις πρώτα απ' όλα πόσες φορές πέσαμε. Ξέρετε που πέσα, κρατούσα 5 λίρες, δεν θα το ξεχάσω ποτέ. Και πήγα να πιάσω ένα, να μου το λένε κάμπετ. Και έζητησα μου 6 λίρες. Και λέω ότι δεν έχω. Οι τράπεζες δεν μας έδιουσαν. Ενώ είχαμε στην τράπεζα λεφτά, δεν μας έδιναν λεφτά. Μας έδιναν μετά από καμιά 10 ημέρες 50 λίρες σε μένα να περάσουν με τον άντρα μου. Μα εκείνη έπρεπε να πει να αγοράσω ρούχα. Ο άντρας μου ήρθε με το πανταλόνι του τύπου. Με το ίδιο το πουκάμισο. Εμείς με τα ίδια τα ρούχα ήθελαμε να αλλάξουμε. Τι θα κάνανε. Είχαν ανθρώπους οι οποίοι δεν μπορώ να πω. Ήρθε και με έφερε, με αγοράσε παπούτσια. Με αγοράσε ρούχα. Αλλά είναι εύκολο να το δεχτείς. Δεν είναι εύκολο να το δεχτείς. Είναι πολύ δύσκολο να δεχτείς την προσφυγιά, να φεύγεις από το σπίτι σου. Και πέσαμε πάνω στο τιβάνι, δίχως κρεβάτι. Πέσαμε πάνω στο ξύλο μου, θυμούμαι το σαν τώρα. Που δεν είχαμε τίποτε. Αλλά σταθήκαμε όμως με αξιοπρέπεια. Είχαμε, δόξα σε ο Θεός, δεν επεινάσαμε. Έχασαμε τεράστια περιουσία που έχασα, τεράστια περιουσία την οποία έκανα. Δεν με βοήθησαν οι δικοί μου, διότι δεν είχαν τα μέσα οι δικοί μου για να με βοηθήσουν.
Τα έκαναμε με τα δυο μας χέρια. Από τη δουλειά μας έκαναμε ό,τι έκαναμε. Εκείνοι όμως που έχασαν παιδιά. Εάν προσέξετε έναν που δείχνει τηλεόραση, που τους επιάσαν οι Τούρκοι και τους βάλουν και σκουπίζουν, προσέξετε ότι έχει και έναν ιερέα. Έναν νεαρό. Μα φανταστείτε τι θα έκανα σε εκείνον τον ιερέα. Μόνον εγώ έχετε τον λόγο μου. Όταν το δω εκείνο, σκέφτομαι μόνο τον ιερέα και λέγω τι θα ετράβησε αυτός ο ιερέας από τα χέρια αυτούς τους ανθρώπους. Όργια. Όργια. Όταν σας πω μωρών 7 χρονών, όταν σας πω γυναίκα 83 χρονών, τι θέλετε άλλο, τι θέλετε άλλο. Ετσχρότητες έκανα, εβίαζαν. Γυναίκα την εβίασαν μέσα στον μπάνιο, στον Άγιο Γεώργιον, 7 άτομα. Εβίαζαν. Εμείς από το Μπέλα Παΐς, από το παράθυρο του Μπέλα Παΐς, εβλέπαμε το πλοίο που βγαίνανε σουρισμένα τα κεφάλια, διότι σε πιάνανε από τις φυλακές και τους έφερναν. Άγριοι και τους ευκαιρώσαν τις φυλακές της Ανατολίας και τους έφεραν μέσα στην Κύπρο. Μα τι δεν έκανα, μα τα έσχε. Ξέρετε, κοπέλες που ξέρω εγώ, τίμιες, τιμιότατες, δεν έφευγαν από τη μάνα τους και τις εβίασαν πρωί μέσα στο σπίτι, μέσα στο κρεβάτι. Γι' αυτό σας λέω, να μην αξιώσει ο Θεός. Τότε έζησα εγώ. Εγώ περπατούσα και πέφτεχαμε. Περπατούσα και με τα γόνατα μου ήταν όλο γέματα. Για να φύγω από το σπίτι και να πάω στο νοσοκομείο, έτυχα μου να πέσω 2 φορές χαμένη και πέθανε ο Θεός αναπαύσει τη. Πλούσια πολύ γυναίκα που είχε σπίτι μες στην Κερίνια, εξοχικό. Έλα, μα τι έπαθε. Σε παρακαλώ, δεν ξέρω τι κάνω. Και περπατούσα και έλεγα, Θεέ μου, μα τα νιάτα, μα τα νιάτα να το πάρει, σκέφτεσαι τα νιάτα. Αν ήταν να δω στρατιώτη, έλεγα, Θεέ μου, μα τα νιάτα να τα πάρει ο Θεός. Μα τα νιάτα να μην σας αξιώσει, να μην αξιώσει κανένα να δει ότι έζησα και να μην αξιώσει την Κύπρο να ξαναζήσει αυτά τα πράγματα. Όχι, ποτέ σας το λέγω με όλη μου την ψυχή. Είναι πολύ τραγικός ο πόλεμος, δεν έχει χειρότερο. Και δει, έγιναν πολλές. Στην Κύπρο πώς ήρθαν, τι ήταν, κανένας δεν έδιωξε από τα σπίτια. Αυτοί όμως μας έδιωξαν και αφιχτώς που έδιαζαν και άγρια. Ξέρεις τι είναι, να πιάσει γυναίκα 8 άνθρωποι. Με φανταστείτε και έναν το μωρό των 7χρονο, δεν φανταστείτε δηλαδή τι έσχη έκανα. Πόσες κόρες εκείνες τις προκομμένες, τις ηθικότατες, τις κορούδες, να πάσουν μέσα στο σπίτι τους και να τις βιάσουν. Και δει, κοιτάξτε, δεν ήταν βιασμός εθελοντικός. Ήταν βιασμός βίαιος από απάνθρωπους. Που μόνο με να σκεφτείς, να πεις πώς αυτοί οι άνθρωποι έζησαν, αλλά τους έλεγα. Κόρη μου, εκεί που ήμουν στο σπίτι, γιατί πάνω πήγαμε στην κλινική του γιατρού του Χατζικώστα και έρχεται η αστυνομία που τους έρχονταν οι εγκλωβισμένοι και στέκουν πάντα και τους έλεγα, κόρη μου, αν βιαστήκετε μην το πείτε.
τα γραπτά μένουν. Τα λόγια λέω τους φεύγουν. Γι' αυτό σιωπάτε. Μόνο σας δίνω. Ξέρετε, είμαι Λευκοσία. Ελάτε να με βρείτε. Αλλά μην πείτε ότι σας εβιάσα. Διότι θα μείνει το όνομα σας γραμμένο. Και πράγματι το έκανα. Διότι στη Λάρνακα, στις Βικέλια και το ακροτήρι, έστελναν κοπέλες. Να σας πω, το συνταρακτικό ήταν να πούμε οι βιασμοί, το οποίο δεν ξεχάνονται ποτέ. Είχαν και κρεμασμένα στο λαιμό τους οι Τούρκοι τα ναρκωτικά. Έρχονται από την Τουρκία. Φανταστείτε τις κοπέλες ή τους άντρες που έπεσαν στα χέρια τους. Γιατί δεν εβίαζαν μόνο τις γυναίκες και τους άντρες. Και άντρες εβίαζαν. Ό,τι φανταστείτε να μην αξιώσει ο Θεός. Αφού είδαμε τους εμείς ξουρισμένα τα κεφάλια, ρε παιδί. Τα βλέπουμε από το παράθυρο. Λαλή μου η Σιστερέλα Μήτρο, έλα να δει τα λιμουτοπλοία. Τι να δούμε κόρη, λαλό της, τι να δούμε. Αλλά είπαμε, είχε και πράγματα τα οποία δεν λέγονται. Θα τα πάρω μαζί μου στον τάφο. Μη χειρότερα να πει και να μην αξιώσει ο Θεός κανέναν να ζήσει ότι έζησα και πώς περπατώ, μόνο ο Θεός ξέρει. Η Κερίνια τα έζησαν όλα.